προς τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως, Νεόφυτο τον Δεύτερο. Παναγιώτατε, με την παρούσα επιστολή θα θέλαμε να σας γνωρίσουμε την ατυχή έκβαση της Επαναστάσεως που έλαβε χώρα εις Ιωάννινα τη 10η Σεπτεμβρίου του σωτηρίου έτους 1611. Παρά την αρχική επιτυχή κατάληψη και πυρπόληση του τουρκικού διοικητηρίου που εδρεύει στην πόλη των Ιωαννίνων από τους επαναστατημένους αγρότες της Θεσπρωτείας, οι οποίοι ενήργησαν υποκινούμενοι εκ του τέως Μητροπολίτου Τρίκης Διονυσίου, του επωνομαζομένου και φιλοσόφου, οι τουρκικές δυνάμεις κατάφεραν να ανασυνταχθούν και να καταπνίξουν την εξέγερση στο αίμα. Η δε τύχη του εξεγερμένου ιεράρχου ήταν τραγική. Μετά την ανακατάληψη του φρουρίου από τους Τούρκους, ο μακαριστός Διονύσιος βρήκε καταφύγιον εις πήλιον του φρουρίου των Ιωαννίνων, όπου και εκρύβετο μέχρι της ανακαλύψεώς του από τα τουρκικά στρατεύματα, τα οποία τον μετέφεραν στο κέντρο της πόλεως, όπου και τον έγδραν ζωντανόν προς παραδειγματισμό. Περιπέζοντας δε αυτόν και μη σεβούμενοι το ιερόν του σχήμα, αποκαλούσαν αυτόν και σκυλόσοφον. Με την αφορμή της αττικούς εκβάσεως της εξέγερσης των επαναστατημένων Θεσπρωτών το 1611, οι Τουρκαλβανοί που μετήκησαν εις Ήπειρον οχλούν και διώκουν τους χριστιανούς της περιοχής. Λαιλατούν τις εκκλησίες και τα νοικοκυριά μας, ληστεύουν τις οδιές μας, απαγάγουν τα αγόρια μας για να τα εντάξουν στα σώματα των γενιτσάρων και ατιμάζουν τις γυναίκες και τις θυγατέρες μας. Η ζωή στην Ήπειρο έχει καταντήσει αφόρετος, διού και πολλοί ομόθρησκοι γείτονές μας από την Πρεμέτη και των Πυθικούκιων ζήτησαν καταφύγιον στα βουνά της Μακεδονίας. Αναγνωρίζουμε τη δυσχερή θέση του Πατριαρχείου, όμως σε κλιπαρούμε όπως καταβάλλεται πάσα δυνατή προσπάθεια, ασκώντας την όποια επιρροή στο Σαράι, όπως σταματήσουν οι διωγμοί και η τυραννία των χριστιανών της Υπήρου. Επαφίεμαι εις τα σχήρας ημών, τις τύχες ημών, γνωρίζοντάς σας πως δεν υπάρχει άλλος δρόμος δι' ημάς πέραν αυτού της προσφυγιάς. Άλλος, μόνον ο Θεός δύναται να μας βοηθήσει. Με σεβασμόν και ταπεινοφροσύνη, Πατήρ Νικόλαος, ιερεύς του Ιερού Ναού Αγίου Αναργύρων Καστάνιανης ή άλλος Κόσδιανης της Υπήρου.